Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ένα live news εκτάκτως σήμερα. Είμαστε εδώ για να σας παρουσιάσουμε την επικαιρότητα όπως συνηθίζουμε να την κάνουμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Έχω χαρά και τιμή σήμερα εδώ γιατί έχω δίπλα μου τον πρώην Υπουργό Ενέργειας και υποψήφιο πρόεδρο για την Κέντρο Αριστερά, τον κύριο Γιάννη Μανιάτη, τον οποίο ευχαριστώ πάρα πολύ που αποδέχτηκε την πρόσκληση. Ιδιαίτερη τιμή για το κανάλι και για μας που είναι εδώ. Τον καλωσορίζω, του εύχομαι πάντα υγεία και καλή επιτυχία βέβαια στους στόχους που έχει θέσει για την Κέντρο Αριστερά. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία και ελπίζω η συζήτησή μας να είναι ενδιαφέρουσα για τους τηλεθεατές μας. Να είστε καλά. Ναι, αυτό είπαμε, κάνουμε διάφορες συζητήσεις εδώ και πολλές φορές γινόμαστε και δέκτες από τον κόσμο ότι με τους πολιτικούς τι κάνετε, τι δεν κάνετε και τους λέω το εξής κύριε Υπουργέ, χωρίς να θέλω να μειώσω ούτε εσάς βέβαια και πολύ περισσότερο το πολιτικό σύστημα. Λέω παιδιά, διαφωνούμε. Όλοι διαφωνούμε. Όλοι έχουν κάνει λάθη, όλοι έχουμε κάνει λάθη. Δυστυχώς ή ευτυχώς όμως, αυτοί είναι οι οποίοι καθορίζουν το μέλλον του τόπου. Όχι, αυτοί είναι που εμείς τους εκλέγουμε. Ναι, αυτό να εκεί θα κατέληγα, αλλά εμείς τους εκλέγουμε για να καθορίσουν το μέλλον του τόπου. Λοιπόν, Κέντρο Αριστερά, θέλω να ρωτήσω, να μπούμε κατευθείαν στη συζήτηση, αν τελικά πιστεύετε ότι αυτό το τόλμημα το οποίο πάει να γίνει με αυτή τη σύνθεση, αν θέλετε, των υποψηφιοτήτων των 10 ατόμων θα έχει κάποιο αίσιο τέλος, όχι για εσάς προσωπικά ή για το ΠΑΣΟΚ ή για την Κέντρο Αριστερά, αλλά γενικά για την κοινωνία μας. Είμαι βέβαιος ότι θα έχει ένα πολύ θετικό αποτέλεσμα. Το αποτύπωμά του θα είναι εξαιρετικά θετικό και αν αφήσω τον εαυτό μου να είναι λίγο πιο αισιόδοξος, νομίζω ότι μπορεί να είναι το γύρισμα μιας σελίδας στην πολιτική ιστορία της Ελλάδας. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί είναι η πρώτη φορά που μετά από 8 χρόνια μνημονίων, όπου έχουν καταρρεύσει όλα τα παραδοσιακά κόμματα, γιατί μην κοιτάτε και η Νέα Δημοκρατία που έχει ένα προβάδισμα δημοσκοπικό, ουσιαστικά στη συνείδηση των πολιτών έχει καταρρεύσει. Ο ΣΥΡΙΖΑ επίσης έχει καταρρεύσει. Εμείς στο ΠΑΣΟΚ, τη Δημοκρατική Συμπαράταξη, υποστήκαμε το κόστος που υποστήκαμε. Υπάρχει λοιπόν μια πλήρης καταβαράθρωση του παλιού πολιτικού συστήματος. Εμείς τι κάνουμε σήμερα? Εμείς ξεκινούμε για να κάνουμε τη μεγάλη πολιτική ανατροπή. Διεκδικούμε από την ιστορία το δικαίωμα να είμαστε οι πρωταγωνιστές στις επόμενες πολιτικές εξελίξεις της χώρας. Το κάνουμε με έναν τρόπο σωστό, αποτελεσματικό. Πρέπει να σας πω, εγώ ήμουν ο άνθρωπος που ως επικεφαλής της Επιτροπής για την Ανασυγκρότηση της Σοσιαλδημοκρατίας το καλοκαίρι του 2015 είχα την ευθύνη που συγκροτήσαμε τη Δημοκρατική Συμπαράταξη. Την συνεργασία δηλαδή ΠΑΣΟΚ, Δημάρχη Κινήσεων Πολιτών. Ήταν ένα πρώτο βήμα. Σήμερα έχουμε κάνει μία διεύρυνση με τη συμμετοχή και του Κηδισσό και της ΕΔΕΜ. Τώρα έχουμε κάνει ένα ακόμη μεγαλύτερο βήμα γιατί στις διαδικασίες συμμετέχει και ο πρόεδρος του ποταμιού, ο Σταύρος Θεοδωράκης. Αυτό που είναι να κάνουμε πια είναι να κάνουμε το πραγματικά μεγάλο άλμα, να κάνουμε το άλμα να συγκροτήσουμε το νέο πυλώνα της προοδευτικής παράταξης χώρας. Να δημιουργήσουμε δηλαδή ένα νέο ενιαίο κόμμα που θα έχει τα δικά του αυτοτελή οργανωτικά και πολιτικά χαρακτηριστικά και που θα είναι ο πρωταγωνιστής των πολιτικών εξελίξεων. Είμαι πολύ αισιόδοξος ότι θα τα καταφέρουμε. Και σε αυτή την κατεύθυνση βέβαια πιστεύω ότι η δική μου υποψηφιότητα συμβάλλει αποφασιστικά ώστε να κάνουμε πράξη αυτό το μεγάλο τόλμημα. Κύριε Υπουργέ, είχα τη χαρά και την τιμή για έναν δημοσιογράφο, πάλι είναι χαρά και τιμή να φιλοξενεί εδώ εξέχουσες προσωπικότητες του πολιτικού στίβου, τον συνάδελφό σας, τον κύριο Ραγκούση. Συζητήσαμε, αναλύσαμε διάφορα θέματα και του έθεσα ένα ερώτημα. Θέλω να το θέσω και σε εσάς για λόγους ισοτιμίας, αν θέλετε, και έτσι ισονομίας, θα έλεγα, της κουβέντας. Τι είναι αυτό που σας ξεχωρίζει από τους υπολείπους συναδέλφους σας ή τι είναι αυτό που έχετε διαφορετικό ο καθένας και είστε 10 υποψήφοι, ξέρετε το 10, δεν το λέω με μομφή, αλλά μας ρωτάει ο κόσμος, καλά ρε παιδιά, 10 άτομα. Γιατί 10 άτομα? Λέω γιατί έχουν 10 διαφορετικές απόψεις. Τι να κάνουμε τώρα? Ο καθένας έχει το δικαίωμα, το εκλέγει και το εκλέγεστε. Τι είναι λοιπόν αυτό το οποίο διαφοροποιεί τον Γιάννη Μανιάτη να πει ότι εγώ ρε παιδιά, 2 λεπτά, συμφωνώ, σας αγαπώ όλους, αλλά έχω δική μου γραμμή σε αυτά τα θέματα.
Λοιπόν, εγώ συμμετέχω σε αυτή τη διαδικασία, έχω καταθέσει την υποψηφιότητά μου, γιατί θέλω να κάνουμε τη μεγάλη ανατροπή. Να φέρουμε το νέο πολιτικό πολιτισμό, να φέρουμε ένα νέο κλίμα στην πολιτική ζωή του τόπου. Αυτή η μεγάλη ανατροπή είναι μια ανατροπή που θέλω να στηρίζεται σε δύο βασικούς πυλώνες. Στην αλήθεια που λες στους πολίτες και στην ποιότητα, την τεκμηρίωση της πολιτικής πρότασης που καταθέτεις. Πιστεύω το εξής και είναι πίστημα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Στην πολιτική, εάν θέλεις να διεκδικήσεις την ψήφο των πολιτών, πρέπει πρώτα να έχεις στην επαγγελματική σου ζωή πετύχει και πρέπει πρώτα... Αποτυχημένος επαγγελματίας δεν μπορεί να είναι καλός πολιτικός. Για να συνεννοηθούμε γι' αυτό. Ή άνθρωπος ο οποίος δεν έχει κολλήσει ένσημα στη ζωή του. Θα το έλεγα, αλλά είναι ακριβώς. Όποιος δεν έχει, όπως παλιά που είχα εμπλακεί στον ιδιωτικό τομέα, όπως λέγαμε, όποιος δεν έχει κόψει επιταγή και να ξέρει τι σημαίνει ότι πρέπει να την καλύψεις, δεν καταλαβαίνει από πολιτική και δεν μπορεί και να εκπροσωπήσει τους Έλληνες πολίτες. Ένα στοιχείο λοιπόν είναι, πες μου. Εσύ που διεκδικείς την ψήφο μου, πες μου τι έκανες στην επαγγελματική σου ζωή. Τι κατάφερες. Εγώ έχω μία πορεία ακαδημαϊκή, όπως ξέρετε, είμαι καθηγητής πανεπιστημίου. Έχω ένα συγκεκριμένο έργο, έχω μία πορεία. Νομίζω ότι σε πρώτο στάδιο ξεκινώντας, πρέπει πάντα να ρωτάμε αυτούς που διεκδικούν να είναι ηγέτες μας, τι έκαναν πριν εμπλακούν στην πολιτική. Στη συνέχεια πρέπει να τους ρωτάμε, πες μας τι έκανες μέχρι σήμερα στην πολιτική ζωή. Και επειδή όλοι μας έχουμε αναλάβει με τον ένα ή άλλο τρόπο θέσεις ευθύνης στο δημόσιο βίο της χώρας, πες μου ποια είναι η συνεισφορά σου στην κοινωνία, στην πατρίδα, στην επίλυση των προβλημάτων των πολιτών. Πολύ συγκεκριμένα για να μπορώ να αξιολογήσω αν είσαι και άξιος να σου αναθέσω να διαχειριστείς τη μοίρα μου. Και το τρίτο κριτήριο, όλα αυτά που σας λέω καταλαβαίνετε, τα έχω απαντήσει για τον εαυτό μου, και ζητώ να είναι και τα κριτήρια με τα οποία θα μας κρίνουν οι πολίτες. Το τρίτο κριτήριο λοιπόν είναι, πες μου τι μου υπόσχεσαι, τι δεσμεύεσαι ότι θα κάνεις για να κάνεις τη ζωή μου καλύτερη αύριο. Στο μέτρο του εφικτού βέβαια, έτσι. Γιατί... Στο μέτρο και του εφικτού και του οραματικού. Δείτε, σε μια χώρα που έχει ζήσει 8 χρόνια μνημονίων, που έχει δημοσιονομικούς περιορισμούς, που οι δανειστές την έχουν υπό επιτήρηση ακόμη, εσύ θα πρέπει, αν θέλεις να κάνεις τη μεγάλη ανατροπή, να αλλάξεις τη μοίρα των ανθρώπων του τόπου σου, πρέπει να κάνεις τη μεγάλη ανατροπή που όμως θα έχει και ρεαλισμό αλλά και όραμα. Ρεαλισμό για να ξέρεις πού πατάς και πού βαδίζεις, να μην λες ψέματα, να μην είσαι ένας Τσίπρας δηλαδή που υποσχέθηκε τα πάντα σε όλους. Ταυτόχρονα όμως πρέπει να είσαι και οραματιστής. Και όταν λέω οραματιστής εννοώ άνθρωπος ο οποίος ξέρει πώς να αντλήσει δυνάμεις από τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της πατρίδας μας, έτσι ώστε να πάμε πολλά βήματα μπροστά. Θέλω να σου πω το εξής. Εγώ πήρα την απόφαση και έχω καταθέσει στο δημόσιο διάλογο την πρότασή μου, την πολιτική μου πρόταση για το πώς θα απαντήσουμε στο μεγάλο πρόβλημα της χώρας. Η Ελλάδα έχει ένα πρόβλημα. Ένα πρόβλημα έχει. Πώς θα βρει νέες πηγές πλούτου, πώς δηλαδή θα εντοπίσει πηγές που θα φέρουν νέα δημόσια έσοδα, έτσι ώστε να πάψουμε να είμαστε εξαρτημένοι από τα δάνεια, τους δανειστές και τα μνημόνια. Εγώ λοιπόν καταθέτω μία πρόταση με τρεις νέες πηγές πλούτου. Θέλω γι' αυτό να αξιολογηθώ, γιατί δεσμεύομαι ότι αυτά τα οποία προτείνω ως νέες πηγές πλούτου, μπορούμε να τα κάνουμε και πράξη. Και φαντάζομαι θα μας δοθεί ευκαιρία. Μπορείτε να τις πείτε κιόλας και να κάνουμε και την κουβέντα. Ο λόγος δικό σας είναι για να σας γνωρίσει και ο κόσμος ακόμα περισσότερο. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Δείτε. Το πρώτο είναι βέβαιος, το ξέρετε πολύ καλά, το ξέρουμε πολύ καλά εδώ στην Καβάλα. Ο ορυκτός πλούτος της χώρας, οι υδρογονάνθρακες και οι υπόλοιπες, οι άλλες ορυκτές πρώτες ύλες, αποτελούν μια μεγάλη πρίκα της Ελλάδας που την αποκαλύψαμε. Ξεκινήσαμε το 2011 και σήμερα πια μπορούμε να ξέρουμε περίπου για τι μέγεθος μιλάμε. Σήμερα πια ξέρουμε ότι μιλάμε για ένα μέγεθος περίπου 2 δισεκατομμυρίων ευρώ έσοδα για το δημόσιο ταμείο που εμείς νομοθέτησα εγώ το 2013, τα έσοδα αυτά θα πάνε στο ασφαλιστικό σύστημα της χώρας. Κατά συνέπεια, η πρώτη πηγή πλούτου
είναι τα κοιτάσματα ελληνικών υδρογων ανθράκων που λυπάμαι να πω η σημερινή κυβέρνηση δεν κάνει τίποτα για να τα αξιοποιήσει, παρά το γεγονός ότι βρήκε έτοιμο επιχειρησιακό σχέδιο και έτοιμους διαγωνισμούς που τους είχαμε προκηρύξει εμείς. Όταν λέτε τα έσοδα, εννοείται τα κέρδη τα που θα προκύψουν από τα έσοδα. Τα έσοδα του δημοσίου. Τα έσοδα του δημοσίου. Τα έσοδα του δημοσίου είναι η φορολογία, οι φόροι που θα εισπράττεις, είναι τα τέλη που θα εισπράττεις, είναι τα άλλα έσοδα που έχουμε προβλέψει σε όλες τις συμβάσεις. Κατά συνέπεια, μιλούμε για 2 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο, κάθε χρόνο, για τα επόμενα 30-40 χρόνια, που θα πηγαίνουν στο ασφαλιστικό σύστημα της χώρας. Κατά συνέπεια, έχουμε πια τη βεβαιότητα ότι το ασφαλιστικό σύστημα της χώρας δεν θα καταρρεύσει. Οι Έλληνες συνταξιούχοι θα συνεχίσουν να παίρνουν συντάξεις και οι μελλοντικές γενιές επίσης θα έχουν, όπως το έκανε η Νορβηγία. Η Νορβηγία, ξέρετε, εμείς αντιγράψαμε. Αξιοποιήσαμε την εμπειρία του νορβηγικού συστήματος συντάξεων. Αυτή είναι η πρώτη πηγή. Η δεύτερη πηγή είναι μια πηγή την οποία πρέπει με πολύ αποφασιστικότητα, με ανατρεπτικό τρόπο να την αξιοποιήσουμε. Είναι η δημόσια περιουσία. Θέλω να είμαι σαφής. Η δημόσια περιουσία έχουμε αξιολογήσει ότι είναι περίπου 50 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτά τα 50 δισεκατομμύρια ευρώ ο κύριος Τσίπρας τα εκχώρησε όλα για 99 χρόνια στο υπερταμείο της Αποικιοκρατίας. Εγώ δεσμεύομαι ότι αυτόν τον τρόπο λειτουργίας του υπερταμείου θα τον καταργήσω. Γιατί συνιστά βάναυση, παραβίαση της εθνικής κυριαρχίας της πατρίδας μου. Και αυτό μπορεί να γίνει αποδεκτό από τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Άρα, δημόσια περιουσία των 50 δις. Αλλαγή του τρόπου αξιοποίησής της. Με μόχλευση, και όταν λέμε μόχλευση εννοούμε με επενδύσεις από τον ιδιωτικό τομέα, αυτή η περιουσία των 50 δις γίνεται επενδύσεις 150 δισεκατομμυρίων. Ξέρετε τι σημαίνει σε μια δεκαετία μόνο από τη δημόσια περιουσία σου να είσαι αποφασισμένος όμως, δηλαδή να προσελκύσεις επενδυτές, να προκηρύξεις διαγωνισμούς, να συγκρουστείς με κατεστημένα, να κάνεις ρήξεις. Ξέρετε τι σημαίνει σε μια δεκαετία να πέσουν από τη δημόσια περιουσία 150 δισεκατομμύρια ευρώ επενδύσεις? Σημαίνει εκατοντάδες χιλιάδες θέσεις εργασίας για τον ιδιωτικό τομέα. Αυτή λοιπόν είναι η δεύτερη πηγή πλούτου. Υδρογονάνθρακες η πρώτη, δημόσια περιουσία. Ορεκτός πλούτος να πούμε η πρώτη. Όχι, η πρώτη είναι ορεκτός πλούτος. Ναι, έτσι γενικότερα. Ορεκτός πλούτος. Η δεύτερη πηγή είναι δημόσια περιουσία που αξιοποιείται όμως με κριτήριο το πόσες θέσεις εργασίας δημιουργούνται, με κριτήριο την αειφορική χρήση του περιβάλλοντος, γιατί πρώτο μας μέλημα πρέπει να είναι η προστασία του περιβάλλοντος. Σωστά. Και με κριτήριο τις ωφέλειες των τοπικών κοινωνιών. Γιατί όταν έχεις ένα ακίνητο, για παράδειγμα, σε μια περιοχή και το αξιοποιεί το κράτος, δεν γίνεται η τοπική κοινωνία να μην έχει ωφέλη. Σωστά, πρέπει σωστά να έχει ωφέλη. Η τρίτη τέλος πηγή πλούτου είναι ένα άλλο επιτελικό δημόσιο, ένα σύγχρονο ελληνικό δημόσιο που δεν μας ταλαιπωρεί πια, ένα επαναστατικά ανασχεδιασμένο. Εμείς οι μηχανικοί χρησιμοποιούμε τον όρο re-engineering, δηλαδή να το ξανασχεδιάσεις από την αρχή το δημόσιο. Όχι να κάνεις αυτά τα μπαλώματα που έκαναν κάποιοι υπουργοί τα τελευταία χρόνια, να κάνεις έναν πλήρη ανασχεδιασμό, να ανατρέψεις όλο τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το δημόσιο. Μπορούμε να το κάνουμε. Σας λέω το παράδειγμα που εφάρμοσα εγώ στο Υπουργείο Ενέργειας. Πήραμε μία διαδικασία, την περιβαλλοντική αδειοδότηση, αλλάξαμε 23 νόμους, θέλει δουλειά για να αλλάξεις 23 νόμους, πολλή δουλειά, και με την αλλαγή που κάναμε, εξοικονομεί σήμερα που μιλάμε η εθνική οικονομία 80 εκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο. Έχω λοιπόν ένα υπουργείο στο οποίο άλλαξα μία λειτουργία. Το ξανασχεδίασα δηλαδή σε αυτό το κομμάτι του. Και από αυτόν τον ανασχεδιασμό γλιτώνω με βάση τα στοιχεία της Παγκόσμιας Τράπεζας, γιατί ζητήσαμε να μας την αξιολογήσει αυτή τη μεταρρύθμιση, γλιτώνω ως εθνική οικονομία 80 εκατομμύρια ευρώ. Κάντε έναν απλό πολλαπλασιασμό. Πόσους υπουργούς και αναπληρωτές υπουργούς έχουμε? Καμιά σαρανταριά, λίγο πολύ. Φανταστείτε ο καθένας από αυτούς ένα μόνο να κάνει στον τομέα αρμοδιότητάς του, ένα αντίστοιχο. Και δεν σας λέω 80 εκατομμύρια να κερδίσουμε, εγώ σας λέω 40 εκατομμύρια, τα μισά. Καταλαβαίνετε είναι χρήματα, είναι τι πολλά. Σημαίνει
40 εκατομμύρια επί 40 υπουργούς, αλλά θέλει δουλειά. Θέλει να δουλέψουν οι άνθρωποι. Δεν θέλει να είναι εμποτισμένοι με ιδεολειψίες, με ανοησίες και με εχθρότητα απέναντι στους επενδυτές και στους πολίτες. Συνοψίζω. Η πρότασή μου προς τους Έλληνες πολίτες είναι η δυνατότητα να αξιοποιήσουμε τρεις νέες πηγές εθνικού πλούτου, για τις οποίες εγώ καταθέτω και την προσωπική μου μάχη, την προσωπική μου σφραγίδα, την κατάθεση της δικής μου εμπειρίας. Ξέρω να το κάνω, μπορώ να το κάνω, το έχετε κάνει, το έχω κάνει. Αυτό που μας απομένει είναι σε μια μεγάλη έκταση να το εφαρμόσουμε για όλο τον ελληνικό λαό. Υπάρχει ένα βασικό ερώτημα. Η χώρα έχει δεσμευτεί, το είπατε έμεσα, ότι με την δημόσια περιουσία τα 50 δις και τα λοιπά. Δεν είναι όμως μόνο η δημόσια περιουσία δεσμευμένη, είναι και ο αέρας και ο ήλιος και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε είναι οι πολίτες, εσείς το φαντάζεστε. Λοιπόν, το ξέρετε μάλλον. Αυτό τώρα, εφόσον το κράτος έχει συνέχεια και εφόσον το κράτος καταλαβαίνετε ότι αν είστε ο αυριανός πρόεδρος της Δημοκρατικής Συμπαράσεως και κληθείτε να κυβερνήσετε ή να συγκυβερνήσετε τη χώρα, και θα μου πείτε μετά γι' αυτό αν είστε και ανοιχτό σε διάφορα σχήματα άλλα, πώς θα μπορέσετε αυτό να το ανατρέψετε τη στιγμή που υπάρχουν υπογραφές του ελληνικού κράτους που λένε ότι για 99 χρόνια το ένα, για 50 χρόνια το άλλο και με ένα σύστημα, κύριε Υπουργέ, τραπεζικό, με ένα σύστημα δεσμευτικό, με ένα σύστημα που δεν μας επιτρέπει ακόμα να βγούμε στις αγορές, μιλάμε για σήμερα, έτσι, τώρα δεν ξέρω τι θα γίνει αύριο, και γενικώς με ένα σύστημα που ακόμα είμαστε υπό επιτήρηση, βέβαια τώρα λέει υποβάλλουμε την αίτηση για να βγούμε το... Να πάμε σε πιο χαλαρότητα και σε χαλαρή κατάσταση κτλ. Πώς λοιπόν θα γίνουν όλα αυτά, πώς θα το καταφέρετε να το κάνετε όλο αυτό, και να τολμήσω να το πω με πολλή ευγένεια, πώς θα τολμήσετε να το κάνετε αυτό, απέναντι σε ποιους. Λοιπόν, μιλάτε με έναν άνθρωπο που έχει συγκρουστεί πάρα πολλές φορές με τον Τόμψεν του Δουνουτού. Τον θυμάστε τον Πολ Τόμψεν. Ήταν σκληρές εποχές. Φίλος μας. Φίλος μας. Έτσι. Μεγάλος φίλος μας. Ναι. Ο κύριος Τόμψεν, λοιπόν, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, όταν ήμουν Υπουργός Ενέργειας, είχε ζητήσει πάρα πολλά πράγματα. Και σε όλα, τεκμηριωμένα, του απαντούσα με κριτήριο το εθνικό συμφέρον. Μάλιστα. Και οι συγκρούσεις ήταν συνεχείς. Ξέρετε γιατί συνήθως κέρδιζα? Διότι πήγαινα προετοιμασμένος, πήγαινα τεκμηριωμένος και κυρίως πήγαινα με κάτι που ο κύριος Τσίπρας δεν είναι ικανός να το εξασφαλίσει για τη χώρα. Πήγαινα με τεκμήρια ότι αυτά τα οποία ισχυρίζομαι είναι καλύτερα για την πατρίδα μου, καλύτερα για την εθνική μου οικονομία. Ξέρετε, όταν πηγαίνεις και κάνεις βαρουφάκια διαπραγμάτευση ή διαπραγμάτευση Τσίπρα, δηλαδή δεν έχεις ένα κομμάτι χαρτί μπροστά σου και κυρίως ο άλλος δεν σε εμπιστεύεται, όταν δεν έχεις αξιοπιστία στη διαπραγμάτευση, τότε σου ζητάει τον ουρανό μετάστρα. Οι δανειστές, το Δουνουτού και οι Ευρωπαίοι ζητούσαν την δημόσια περιουσία μας από τον πρώτο πρωθυπουργό της χώρας, από τον Γιώργο Παπανδρέου, την εποχή της κρίσης. Ποτέ δεν το είχε τολμήσει να το κάνει, δεν είχε σκεφτεί να το κάνει κανένας πρωθυπουργός. Το έκανε ο κύριος Τσίπρας, ξέρετε γιατί? Γιατί ήταν τόσο αναξιόπιστος, παντελώς αναξιόπιστος, στο συνομιλητή του, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, που υποχρεώθηκε να εκχωρήσει την μεγαλύτερη υποθήκη που μπορούσε να δώσει, δηλαδή να δώσει όλη τη δημόσια περιουσία. Εμείς λοιπόν και εγώ έχω την βεβαιότητα ότι μπορούμε να είμαστε αξιόπιστοι, τεκμηριωμένοι και όταν βάζουμε μπροστά το εθνικό συμφέρον μπορούμε να αποδείξουμε ότι τα έσοδα του δημοσίου που θα προκύψουν και τα έσοδα για την εθνική οικονομία θα είναι πολύ περισσότερα από τον τρόπο με τον οποίο οι ξένοι μπορούν να αξιοποιήσουν την περιουσία μας. Εγώ δεν σας αμφισβητώ καθόλου. Να σας το πω ευθέως. Αν και λέει εμείς δεν πρέπει να παίρνουμε και θέση δημοσιογράφοι. Δεν σας αμφισβητώ καθόλου. Και θεωρώ ότι έχετε πολύ καλές προθέσεις να το κάνετε όλο αυτό. Πάτε λοιπόν και λέτε στον επόμενο Τόμψεν. Δεν θέλω να με αξιολογήσετε για τις προθέσεις μου. Όχι. Θέλω να με αξιολογήσετε για το έργο μου. Καθόλου. Λοιπόν, σας σέβομαι, σας εκτιμώ και χαίρομαι Ευχαριστώ. Που είστε εδώ. Λοιπόν,
Πάτε λοιπόν στον επόμενο Τόμψεν, όπως λέγεται αυτός, ο αντίστοιχος, και του λέτε: φίλε, άκου να δεις, δεν ξέρω εγώ εδώ αν 99 χρόνια υπέγραψε ο Τσίπρας με τον Καμένο κτλ. Εγώ κομμένα αυτά που ξέρεις, με πιο ευγενικό τρόπο βέβαια, το λέω έτσι για να γίνεται κατανοητό στον κόσμο, εμείς σε 10 χρόνια τελειώνουμε. Ό,τι πήρατε, πήρατε και μπαίνουμε, βάζουμε μπροστά τη δική μας κινητήρια μηχανή. Και έρχεται λοιπόν ο κύριος Τόμψεν, ο επόμενος, και σας λέει: κάτσε φίλε, εδώ έχετε υπογράψει ως χώρα. Εκεί πώς ανατρέπεται? Και εδώ είναι το ερώτημα στον κόσμο, γιατί λένε πολλοί ότι εντάξει, καλά είναι και ο κύριος Τσίπρας μνημόνια έσκιζε με ένα νόμο, με ένα άρθρο. Έτσι. Και τελικά είδαμε ότι τα ναι γίναν όχι, τα όχι γίναν ναι κτλ. Ναι, μόνο που ο κύριος Τσίπρας δεν είχε πατήσει το πόδι του στις Βρυξέλλες. Ο κύριος Τσίπρας ήταν ένα απίστευτος ψεύτης ενσυνείδητος, το ομολόγησε ο ίδιος, και ο κύριος Τσίπρας ισχυριζόταν ότι μπορεί να ανατρέψει τα πάντα μέχρι και την κυρία Μέρκελ να την βάζει να μας παρακαλάει να μας δανείσει, επειδή ακριβώς θέλει να εξαπατήσει τον ελληνικό λαό. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα, έτσι, για να ξέρουμε για τι πράγμα μιλάμε. Κάποια στιγμή οι ελληνικές βαριές βιομηχανίες είχαν ανάγκη από στήριξη στο λεγόμενο ενεργειακό κόστος. Γιατί, για παράδειγμα, η χαλιβουργία, η τσιμεντοβιομηχανία, εάν δεν τις βοηθούσαμε να μειώσουν το κόστος στο ενεργειακό τους, θα έκλειναν και θα έστελναν στην ανεργία χιλιάδες ανθρώπους. Εντοπίσαμε λοιπόν έναν τρόπο, λέγεται διακοψιμότητα, δεν θέλω να σας βάλω σε λεπτομέρειες τεχνικές, με την οποία μπορούμε να στηρίξουμε την ελληνική βαριά βιομηχανία. Ο Τόμψεν και η Κομισιόν μου είπαν όχι. Καθίσαμε και δουλέψαμε τρεις μήνες. Και στους τρεις μήνες στείλαμε ένα φάκελο 500 σελίδων στις Βρυξέλλες. Σε 10 μέρες ήρθε θετική απάντηση και αποδέχθηκαν αυτό το οποίο αρνούντο τους προηγούμενους μήνες. Σας το λέω αυτό γιατί ξέρετε, απέναντι οι συνομιλητές μας έχουν και αυτοί τις δικές τους, τα δικά τους κριτήρια. Και τα δικά τους κριτήρια είναι, θέλουν να πείθονται ότι αυτό για το οποίο δεσμευόμαστε μπορούμε και να το κάνουμε πράξη. Εγώ μπορώ να πείσω ότι η αλλαγή του τρόπου αξιοποίησης της δημόσιας περιουσίας της πατρίδας μας θα φέρει περισσότερα έσοδα στο ελληνικό δημόσιο, περισσότερες θέσεις εργασίας στην ελληνική κοινωνία και μεγαλύτερη ισορροπία σε όλο το γίγνεσθε της χώρας. Αυτό σας βεβαιώνω, τελικά το θέλουν και οι εταίροι. Γιατί και οι εταίροι θέλουν να γίνουμε μια κανονική χώρα. Δεν θέλουν να μας εκδικηθούν. Απαιτούν όμως αυτά για τα οποία δεσμευόμαστε να τα κάνουμε πράξη. Γιατί να σας πω κάτι, πείτε μου μία μεταρρύθμιση που έχει κάνει ο κύριος Τσίπρας. Μία. Όχι το να μειώνει συντάξεις και να μειώνει μισθούς, όχι να κόβει το ΕΚΑΣ, όχι να καταργεί προνόμια και διευκολύνσεις των φτωχών. Αυτό το κάνει. Είναι το μόνο που κάνει. Πείτε μου μία προοδευτική μεταρρύθμιση που έχει κάνει ο κύριος Τσίπρας. Ποιο είναι το μεγάλο πρόβλημα της χώρας? Η γραφειοκρατία. Πείτε μου ένα πράγμα που έχει κάνει και που εσάς σας έχει πείσει ότι έχει πατάξει τη γραφειοκρατία σε ένα εκατοστό έστω. Γιατί εγώ δεν έχω εντοπίσει κανένα. Όταν λοιπόν έχεις έναν πρωθυπουργό, ο οποίος δεν ενδιαφέρεται καν να κάνει προοδευτικές μεταρρυθμίσεις, να βελτιώσει τη λειτουργία της ελληνικής δημοκρατίας, λογικό είναι ο συνομιλητής του, ο δανειστής του, να μην τον εμπιστεύεται και να του λέει όλα σου τα λεφτά δεσμευμένα είναι από μένα. Γιατί βασικά τα λεφτά του θέλει να πάρει πίσω. Τα λεφτά μας. Ναι. Τα λεφτά μας. Και βέβαια είναι και το τραγικό θέμα που μας κατάντησε ο κύριος Τσίπρας να έχουμε τον Οκτώβριο του 2014 τις ελληνικές τράπεζες με μετοχές δικές μας του ελληνικού δημοσίου, του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, ύψους 25 δισεκατομμυρίων ευρώ και να τις χρεοκοπεί, να χάνουμε τα 25 δισεκατομμύρια και οι τράπεζες κάποια στιγμή πριν την ανακεφαλαιοποίηση να έχουν μόλις 800 εκατομμύρια. Γιατί σας τα λέω αυτά? Σας τα λέω γιατί πρέπει η συζήτησή μας για την κεντροαριστερά, για το νέο προοδευτικό κίνημα που πρέπει να δημιουργήσουμε, πρέπει να πάει στην καρδιά του πολιτικού προβλήματος της χώρας. Η καρδιά του πολιτικού προβλήματος είναι πρώτον, γιατί φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, ποιοι φταίνε, ποιοι μας χρεοκόπησαν, ποιοι μας ξαναχρεοκόπησαν ενώ βγαίναμε από τη χρεοκοπία, και το δεύτερο, ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι μπορούν να μας τεκμηριωμένα να μας αποδείξουν ότι μπορούν να διαμορφώσουν μια Ελλάδα που έχει ένα σύγχρονο σχέδιο εθνικής ανασυγκρότησης. Εγώ λοιπόν παίρνω το θάρρος και καταθέτω πολύ συγκεκριμένες προτάσεις
φαντάζομαι γνωρίζετε πολύ καλά, ούτε κομματικούς μηχανισμούς έχω από πίσω μου, ούτε επικοινωνιακά τερτύπια και υποδομές, ούτε δεν έχω. Είμαι ένας άνθρωπος αυτοδημιούργητος, ξεκίνησε όπως ξεκινήσαμε όλοι οι Έλληνες, από μια φτωχή οικογένεια, έκανα ό,τι έκανα στη ζωή μου, έμαθα στο σιδεράδικο του παππού μου τι σημαίνει η δυσκολία να σφυριλατείς στο αμόνιτο σίδερο για να το φέρεις στο σχήμα που θέλεις. Έμαθα τα δύσκολα να τα ξεπερνώ με τις δικές μου δυνάμεις και πιστεύω ότι τώρα πια ήρθε η ώρα και οι προοδευτικοί πολίτες να μας αξιολογήσουν όλους τους υποψήφιους με το κριτήριο αυτό. Ποιος είναι ο ικανότερος για να πάει την παράταξη μπροστά. Να σας πω κάτι. Δεν αξίζει σε αυτό τον προοδευτικό χώρο, σε αυτή την παράταξη, να έχει ποσοστά του 7% όσο έχει το ΚΚΕ και Χρυσή Αυγή. Μας αναλογεί υπερδιπλάσιο ποσοστό. Και είμαστε 2 χρόνια στην ίδια στασιμότητα. Πρέπει να ξεπεράσουμε, να υπερβούμε αυτή τη στασιμότητα. Πρέπει επιτέλους να ανταποκριθούμε σε αυτό που θέλει η ελληνική κοινωνία από εμάς. Δεν είναι δυνατόν ο Τσίπρας να παίρνει μέτρα 15 δισεκατομμυρίων ευρώ, να χάνει 10 με 15 μονάδες και εμείς να μην ανεβαίνουμε ούτε μισή μονάδα. Ναι. Εδώ τώρα πρέπει να γίνει μεγάλη ανατροπή. Καταλαβαίνω τις φωτογραφίες, αλλά... Δεν φωτογραφίζω κανένα. Είναι μία η περιγραφή μιας αντικειμενικής πραγματικότητας από έναν άνθρωπο που νοιάζεται για την παράταξή του και νοιάζεται και για την κοινωνία του. Θέλω να πάμε καλύτερα. Ναι, εγώ το ερμηνεύω έτσι, δεν ερμηνεύω εσάς, ερμηνεύω τη συζήτηση έτσι, δεδομένου ότι αυτή η παράταξη που έχει το 7% που λέτε, έχει κάποια φυσική ηγεσία. Μην απαντήσετε, πάμε σε διάλειμμα κυρίες και κύριοι και αμέσως μετά επανερχόμαστε με τη δεύτερη ενότητα. Ένα live news συνέχεια λοιπόν, δεύτερο μέρος, για όσους ανοίξατε τώρα τους τηλεοπτικούς σας δέκτες, με τον πρώην Υπουργό Ενέργειας, τον κύριο Γιάννη Μανιάτη, ο οποίος είναι και υποψήφιος βέβαια για την πρόεδρος για την κεντροαριστερά. Συζητάμε εδώ το θέμα γενικότερα της χώρας, πώς φτάσαμε εδώ ή εν πάση περιπτώσει πιο πολύ συζητάμε το όραμά του και τους στόχους του για αυτό το τόλμημα, το εγχείρημα το οποίο προσπαθεί να πετύχει και βέβαια ακούγονται απόψεις, βγαίνουν φωτογραφίες κατά τη δική μου εκτίμηση, γιατί ο κύριο Μανιάτη είπε όχι, δεν βγαίνουν φωτογραφίες. Εγώ πιστεύω ξέρετε, λοιπόν, για να το ενώσω, ότι εντάξει, είστε στο 7%, δεν είναι ο Μανιάτης στο 7%, κάποια φυσική ηγεσία εκ το... Ακούστε, επειδή εγώ ειλικρινά σας λέω, σε όλη μου την πορεία, έχω μάθει να σέβομαι και να τιμώ τους ανθρώπους με τους οποίους βρίσκομαι στον ίδιο πολιτικό χώρο. Και σέβομαι και τιμώ και τους αντιπάλους μου. Με ενδιαφέρει δεν με ενδιαφέρουν τα πρόσωπα, με ενδιαφέρει το ότι αυτή η παράταξη που δικαιούται να διεκδικήσει, να κυβερνήσει τη χώρα ξανά με προοδευτικό πρόσημο όμως και αφού έχει μάθει από τα λάθη του παρελθόντος, αυτή η παράταξη πρέπει τώρα να κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Δεν γίνεται να πηγαίνουμε όπως πηγαίνουμε με ένα βήμα το οποίο δεν μας δίνει αυτό που θέλει. Εμείς πρέπει να υπακούσουμε στην κοινωνία. Εδώ υπάρχει μια κοινωνική δυναμική. Δείτε τι συμβαίνει στους φίλους σας, στην οικογένειά σας, στους γνωστούς σας. Τι λένε όλοι οι άνθρωποι. Μας εξαπάτησε ο Τσίπρας. Είναι βέβαιο ότι αυτό λέει το 90% των Ελλήνων πολιτών. Δεν τον θέλουμε. Ο Μητσοτάκης δεν μας πείθει ότι μπορεί να κυβερνήσει σωστά. Υπάρχει ένα μεγάλο μέρος των πολιτών, μπορεί να είναι και πάνω από 80%, που λέει κανένας από τους δύο δεν είναι ο κατάλληλος. Υπάρχει ένα τεράστιο ποσοστό των πολιτών που δεν είναι ευχαριστημένο από τα πολιτικά κόμματα. Και έρχομαι εγώ και λέω το εξής απλό. Ο μοναδικός πολιτικός χώρος που δικαιούται να έχει έναν πιο ριζοσπαστικό λόγο, πιο ανατρεπτικό, πιο προοδευτικό λόγο, είναι αυτή η μεγάλη δημοκρατική παράταξη. Σας το λέω γιατί ξέρετε, είχα την τύχη, στο πρώτο εξάμεινο του 2014 ήμουν... Η Ελλάδα, θυμάστε, είχε την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, yes. Πρώτο εξάμεινο του 2014. Είχα την τύχη να είμαι πρόεδρος του Συμβουλίου Υπουργών Ενέργειας της Ευρώπης και πρόεδρος του Συμβουλίου Υπουργών Περιβάλλοντος της Ευρώπης. Στα Υπουργεία Ενέργειας και τα Υπουργεία Περιβάλλοντος, σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες συμμετέχουν πολύ ισχυροί άνδρες και γυναίκες, πολύ ισχυρά πολιτικά στελέχη. Είχα λοιπόν τη δυνατότητα να δω πώς μπορεί ο τόπος μου, η πατρίδα μου, να όταν της δίνεται μία δυνατότητα
να μεθοδεύει τα πράγματα, τα ευρωπαϊκά, με τέτοιο τρόπο που να ωφελείται και η πατρίδα μας. Χειρίστηκα τη ρωσο-ουκρανική κρίση φυσικού αερίου. Δεν μπορώ να πω δημόσια διάφορα πράγματα, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι ήταν συνομιλίες ανάμεσα στη Ρωσία, την Ουκρανία, εμένα ως προεδρεύοντα και τον Ευρωπαίο Επίτροπο, αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι ξεφύγαμε και αποφύγαμε αυτή την κρίση με την πολύ θετική συνεργασία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και της Ελληνικής Προεδρίας. Ξέρουμε λοιπόν να χειριζόμαστε διεθνοπολιτικά γεγονότα. Η πατρίδα μας δεν είναι ένας εταίρος ο οποίος απλώς επαιτεί. Η πατρίδα μας είναι μια περήφανη χώρα που όταν έχει τεκμηριωμένη θέση και πολύ ισχυρή εκπροσώπηση σε πολιτικό επίπεδο, μπορεί να διεκδικεί και τα δίκαιά της. Όλα αυτά που σας περιγράφω τα λέω γιατί θέλω να πιστούν οι πολίτες ότι υπάρχει ελπίδα και προοπτική. Ξέρετε, το χειρότερο που έχει κάνει ο κύριος Τσίπρας σε αυτόν τον τόπο είναι ότι μετά τη μεγάλη απογοήτευση που προκάλεσε στους ανθρώπους, που τους παρέσυρε, που τους εξαπάτησε και που εμείς τώρα τους στέλνουμε πίσω στη δική τους πολιτική οικογένεια, στο δικό τους σπίτι, στη μεγάλη παράταξη, το μεγαλύτερο κακό λοιπόν που έχει κάνει ο κύριος Τσίπρας είναι ότι ένα μεγάλο μέρος της κοινωνίας έχει απογοητευτεί από τους πάντες και τα πάντα και θεωρεί ότι το μοιραίο είναι αναπόφευκτο, ότι η μιζέρια θα ακολουθεί τη ζωή μας για πάντα, ότι η συλλογική κατάθλιψη που υπάρχει σε ελληνικές οικογένειες που έχουν ένα και δύο παιδιά άνεργα είναι μόνιμη κατάσταση. Εγώ θέλω αυτό να το ανατρέψουμε. Είμαι βαθιά πεισμένος. Έχουμε τη δύναμη να ανατρέψουμε τη μιζέρια της συλλογικής αυτής μελαγχολίας και να πάμε σε μια Ελλάδα που ξαναχαμογελά. Έχουμε τα προσόντα ως γεωγραφικός τόπος. Έχουμε τα άξια μυαλά των ανθρώπων μας που κάνουν θαύματα και εντός Ελλάδας και κυρίως εκτός Ελλάδας. Όσα έχουν μείνει. Ακριβώς. Και πρέπει πια εμείς που θέλουμε να διεκδικήσουμε την εκπροσώπηση των Ελλήνων πολιτών να έχουμε την τόλμη να ανατρέπουμε καταστάσεις που μας έχουν οδηγήσει εδώ που είμαστε. Όταν εγώ άνοιξα το φάκελο Ελληνικά Πετρέλα ήταν η ανατροπή μιας κατάστασης δεκαετιών. Οι συγκρούσεις έγιναν. Η πατρίδα όμως στο τέλος κέρδισε. Το ανοίξαμε. Τώρα όταν μιλώ για την δημόσια περιουσία θα υπάρξουν συγκρούσεις. Θα υπάρξουν συγκρούσεις με τους εταίρους. Θα υπάρξουν συγκρούσεις με κατεστημένα εντός Ελλάδος που δεν θέλουν να αξιοποιηθούν συγκεκριμένα κομμάτια. Αυτό αν δεν το κάνουμε, ξέρετε, ο κύριος Τσίπρας έχει δεσμευτεί για μνημόνιο της Ελλάδας μέχρι το 2022-2023 και έχει δεσμευτεί και για επόμενο μνημόνιο μέχρι το 2060. Εγώ αρνιέμαι να αποδεχτώ ότι αυτή είναι η μοίρα της πατρίδας μου. Θέλω να ακολουθήσω το παράδειγμα της Κύπρου, της Ιρλανδίας, της Πορτογαλίας, που μέσα σε λίγα χρόνια βγήκαν από το μνημόνιο. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε πράξη. Κύριε Υπουργέ, εσείς έχετε και μια κοινοβουλευτική εμπειρία σημαντική. Επειδή είμαι διαπιστευμένος στις Βρυξέλλες και στο Στρασβούργο και πηγαίνω έρχομαι. Το ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα, έχετε διατελέσει και εκεί, ότι εκεί συνεννοούνται και είναι άλλο πράγμα από αυτό που είναι εδώ. Εδώ, δυστυχώς, και συγγνώμη που θα σας το πω έτσι απλά και όπως το λέει ο κόσμος στα καφενεία, εδώ συζητάει η εθνική αντιπροσωπεία αν ο κύριος Καμένος πήγε να πάρει Μπάρμπι από το Λονδίνο με την Jaguar και αν η Jaguar είχε 15.000 ευρώ το κάθε λάστιχο και αν τελικά ο κύριος Άδωνης, ο Γεωργιάδης, πήγε βόλτα με το φουσκωτό του κυρίου Πρετεντέρη. Δηλαδή, ή ο κύριος Καμένος. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να σας πω με δύο λόγια ότι το επίπεδο της πολιτικής ζωής του τόπου δεν είναι απλά χαμηλό. Θεωρώ ότι έχει γίνει υπογειοποίηση πλέον. Πάντως να ξέρετε ότι το επίπεδο πολιτικού διαλόγου κάθε φορά το προσδιορίζει η κυβέρνηση. Εννοείται. Εάν η κυβέρνηση έχει καρανίκες και πολλάκηδες και καμένους, τότε το πολιτικό σκηνικό της χώρας δυστυχώς θα βυθίζεται διαρκώς στον μυθριδατισμό της χειδαιότητας, της αντιαισθητικής αντιπαράθεσης κλπ. Αντίθετα η κυβέρνηση, και αυτό είναι μία ευθύνη, ξέρετε, η αριστερά, πάντα ήταν η παράταξη που είχε μία ποιότητα, έναν πολιτισμό. Εσείς βλέπετε ποιότητα και πολιτισμό μιας σύγχρονης αριστεράς στη συμπεριφορά του κυρίου Πολάκη
ή άλλων συντρόφων του κυρίου Τσίπρα. Είπατε ποιότητα, ήρθε στο μυαλό μου η ποιότητα. Δεν σας προβοκάρω να μιλάμε ίδια γλώσσα, αλλά σήμερα συμπτωματικά που γράφεται αυτή εδώ η εκπομπή είναι 22 Σεπτέμβρη και έχουμε μια επέτειο, έτσι. Ο κ. Σιμίτης είχε πάρει τη διακυβέρνηση της χώρας 22 Σεπτεμβρίου του... Ο Σιμίτης, ένας από τους καλύτερους πρωθυπουργούς της Ελλάδας και αυτός προφανώς με τα λάθη του όπως όλοι οι πρωθυπουργοί, αλλά ο άνθρωπος που έβαλε την Ελλάδα στο σκληρό πυρήνα της Ευρωζώνης. 96, μάλλον. Ναι, και που έβαλε την Κύπρο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ας κρατήσουμε επιτέλους και αυτά τα επιτεύγματα. Κάποια θετικά λέτε, έτσι. Τα πολλά θετικά και προφανώς, επαναλαμβάνω, έχουν γίνει και λάθη και σοβαρά λάθη, αλλά τα λάθη αυτά όταν τα αναγνωρίζεις είναι ένα χρήσιμο στοιχείο για να γίνεσαι καλύτερος μετά. Σωστό. Να σας πω κάτι, έτσι, μιας και με... Πάτε να με προβοκάρετε λίγο ευγενικά. Να σας πω. Ο κύριος Τσίπρας, ο οποίος πήρε μια χώρα που έβγαινε από τα μνημόνια και την βύθισε σε δύο καινούργια μνημόνια. Ο κύριος Τσίπρας που το αφορολόγητο το κατέβασε πολύ πιο κάτω από εκεί που έλεγε ότι θα παραιτηθώ, εάν κατέβει. Που υποθήκευσε τη δημόσια περιουσία, που χρεοκόπησε τις τράπεζες. Μπορείτε να μου πείτε μία φορά, που ζήτησε συγγνώμη για ένα λάθος του? Εντάξει, νομίζω ότι είναι αυτονόητη η απάντηση. Ποτέ. Ναι. Είναι η αλαζονία δίθεν αριστερών που στην πραγματικότητα το μόνο που τους ενώνει με τον ακροδεξιό καμένο είναι η αγάπη τους για την καρέκλα της εξουσίας. Αυτή η αριστερά δεν έχει καμία σχέση με την αριστερά του Λεωνίδα Κύρκου ή του Παπαγιαννάκη. Εμείς λοιπόν, για να γυρίσουμε στα δικά μας, πιστεύουμε ότι η πατρίδα μας έχει ανάγκη από μία πραγματική σύγχρονη κεντροαριστερά. Ένα σύγχρονο σοσιαλδημοκρατικό κόμμα, όπως τα σημερινά σύγχρονα ευρωπαϊκά σοσιαλδημοκρατικά. Με όργανα εκλεγμένα, με όργανα ισχυρά που να εκπροσωπούν τους πολίτες. Και βεβαίως με ένα πρόγραμμα, για να απαντήσω και στο ερώτημα που μου θέσατε στην αρχή, τι θα κάνετε μετά τις εκλογές, γιατί το υπονοήσατε. Ακούστε, εμείς στις επόμενες εκλογές θα κατέβουμε με καθαρό λόγο προγραμματικό. Εγώ ήδη έχω διαμορφώσει αυτό που... Έναν δεκάλογο. Έναν δεκάλογο προοδευτικής διακυβέρνησης της χώρας. Αυτόν τον δεκάλογο θα ζητήσω από τους πολίτες να μας τον εγκρίνουν στις εκλογές. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Προστασία της πρώτης κατοικίας φτωχών και μεσαίου εισοδήματος νοικοκυριών από πληστηριασμούς. Σε όποιον αρέσει. Μία από τις προϋποθέσεις που βάζω για να συνεργαστούμε με οποιονδήποτε είναι η προστασία της πρώτης κατοικίας. Δεύτερη προϋπόθεση. Η κατάργηση του υπερταμείου που ντροπιάζει την εθνική μας κυριαρχία. Όποιος θέλει να το κάνει. Τρίτο. Να αξιοποιήσουμε επιτέλους αυτό που σας προείπα με σωστό τρόπο, με τον τρόπο της κυκλικής οικονομίας, αλλά με τόλμη, με γρηγοράδα, με ταχύτητα και με αποφασιστικότητα τη δημόσια περιουσία. Τέτοιου είδους χαρακτηριστικά παραδείγματα θα είναι οι προϋποθέσεις που προτίθεμαι να θέσω στην κρίση των πολιτών για το τι θα γίνει μετά. Και βεβαίως οι πολίτες θα αποφασίσουν, γιατί άλλο να σου δώσουν οι πολίτες ένα ποσοστό 7% και άλλο να σου δώσουν οι πολίτες ένα ποσοστό 14%. Εμείς διεκδικούμε να είμαστε και θέλω να είμαστε οι πρωταγωνιστές των επόμενων εξελίξεων. Γιατί ξέρετε, πάντα η χώρα πήγαινε καλά μόνο όταν αυτή η παράταξη, η δημοκρατική, πατριωτική παράταξη, είχε την ευθύνη διακυβέρνηση της χώρας. Μόνο τότε πήγαινε καλά η πατρίδα. Μόνο τότε οι πολίτες περνούσαν καλύτερα. Αυτό θέλω να το ξανακάνουμε πράξη. Κύριε Υπουργέ, έχετε πει δύο φορές το 14%, 7-14. Το αφήνουμε για λίγο. Να μου πείτε αν αυτό είναι το ταβάνι σας, θέλω. Έτσι, με μονολεκτικά μπορείτε το να το λέω πείτε. Λίγο σχηματικά. Δηλαδή, σχηματικά, εντάξει, εμένα εντάξει, με νοιάζει, να σας πω κάτι. Εμένα με νοιάζει να είναι η παράταξή μας ο πολιτικός αντίπαλος της Νέας Δημοκρατίας. Όλα δείχνουν ότι η Νέα Δημοκρατία θα είναι το πρώτο κόμμα. Εγώ αυτό που διεκδικώ για την παράταξή μου είναι να γίνει αυτό που γινόταν όλα τα χρόνια, αυτό που γίνεται σε όλες τις χώρες. Στη συντηρητική Νέα Δημοκρατία απέναντι να είμαστε εμείς. Να θέσω τρία ερωτήματα.
πώς διασφαλίζεται για τους πολίτες, για όλους εμάς ή για όλους αυτούς που θα ψηφίσουν, να το πω έτσι απλά, για να γίνει κατανοητό, ότι τελικά δεν μπορεί να είναι δύο οι νικητές, ένας θα είναι κάποια στιγμή, έτσι. Ότι οι υπόλοιποι εννιά θα είναι δίπλα, θα σταθούν δίπλα και δεν θα τραβάει ένας από εδώ και άλλος από εκεί. Πράγματα που έχουμε δει και στο παρελθόν δηλαδή. Εδώ πάτε, όχι μόνο στο Πασόκ, αλλά... Εδώ πηγαίνετε στο τελευταίο κριτήριο με το οποίο θέλω να μας κρίνουν οι πολίτες. Εγώ πιστεύω ότι ένα από τα κριτήρια, τα πολύ σοβαρά με τα οποία πρέπει να μας κρίνουν οι πολίτες, είναι ποιος μπορεί να κρατήσει ενωμένη αυτή τη μεγάλη παράταξη που σήμερα αποτελείται από το Πασόκ, τη Δημάρ, το κίνημα, την ΕΔΕΜ, τις κοινές πολιτών, το ποτάμι, ανεξάρτητους πολίτες. Ποιος είναι αυτός που αποδεδειγμένα στην πορεία του, την προσωπική, την πολιτική, έχει αποδείξει ότι είναι άνθρωπος της ενότητας, της παράταξης, γιατί πρέπει να την πιστεύεις την ενότητα. Δεν φτάνει να την λες στα λόγια. Πρέπει να έχεις παλέψει για την ενότητα. Και πρέπει να έχεις κάνει και συγκεκριμένες προτάσεις. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Εγώ πριν 1,5 χρόνο έκανα την πρόταση να ενώσουμε τις κοινοβουλευτικές ομάδες Ποταμιού και ΠΑΣΟΚ και Δημοκρατικής Συμπαράταξης σε ένα ενιαίο συντονιστικό κέντρο και να έχουμε κοινή δράση. Εάν κάνουμε τέτοιες κινήσεις, τότε είναι βέβαιο ότι η επόμενη μέρα μετά τις εκλογές θα είναι θετική. Λέω λοιπόν ότι μετά τις εκλογές... Κάτι πρέπει... ανάλογο δηλαδή, με συγχωρείτε, που ισχύει στην Ευρωπαϊκή Ένωση με την έννοια ότι είναι τα οι διάφορες πολιτικές ομάδες... Ακριβώς, έτσι, ακριβώς. Μία ένωση, σε μία πολιτική ομάδα ομάδων που για τα στρατηγικά θέματα και τα βασικά θέματα συναποφασίζουν. Ναι. Γιατί ξέρετε, με το ποτάμι, στα περισσότερα θέματα μέσα στο κοινοβούλιο έχουμε την ίδια θέση. Δεύτερο κριτήριο πρέπει να είναι ποιος θα μας εκπροσωπήσει στη Βουλή. Πώς ξέρετε, το πολιτικό σκηνικό της χώρας δεν διαμορφώνεται στις τηλεοράσεις, διαμορφώνεται στη Βουλή των Ελλήνων. Εκεί όπου κατατίθενται νομοσχέδια, κατατίθενται επερωτήσεις, θα πρέπει ο ηγέτης της Δημοκρατικής Παράταξης να είναι παρόν στη Βουλή και να υπερασπίζεται απέναντι στον κύριο Τσίπρα και τον κύριο Μητσοτάκη τα δίκαια της ελληνικής κοινωνίας. Κατά συνέπεια, ένα ακόμη κριτήριο είναι η δυνατότητά μας να αντιπαρατηθέμεθα στο Εθνικό Κοινοβούλιο και στα άλλα μετερίζια των αγώνων, να αντιπαρατηθέμεθα στον κύριο Τσίπρα και τον κύριο Μητσοτάκη. Πάντως, για να κλείσω, πρέπει να σας πω ότι εγώ έχω ήδη προτείνει όλοι οι υποψήφοι να υπογράψουμε ένα συμβόλαιο τιμής ότι μετά τις εκλογές, όποιο και να είναι το αποτέλεσμα, θα συνεργαστούμε στενά και θα είμαστε υπό το συντονισμό αυτού τον οποίον θα εκλέξει ο ελληνικός λαός. Διότι για μένα, γιατί μπορώ να μιλήσω μόνο για τον εαυτό μου, συνιστά ηθική και πολιτική υποχρέωση να είμαι συνεπής σε μια παράταξη που με τίμησε και που προσπάθησα να την τιμήσω με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Αυτό είναι η ηθική μου υποχρέωση και δεν πρόκειται αυτή την υποχρέωση να την αθετήσω με κανένα τρόπο. Ναι, είναι θετικό έτσι όπως το ακούμε και νομίζω ότι θα κριθείτε από τον κόσμο και θα κριθείτε από τους ψηφοφόρους. Ένα από τα πολύ θετικά, γιατί πάμε προς το κλείσιμο από ό,τι βλέπω, ένα από τα πολύ θετικά είναι ο συντονισμός υπό τον κύριο Αλεβιζάτο. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ αξιόλογη κίνηση αυτή. Πολύ σοβαρή προσωπικότητα. Ποιος τη σκέφτηκε, ο Νίκος Αλεβιζάτος, και πώς έγινε. Εγώ έχω συνεργαστεί με τον κύριο Αλεβιζάτο, ναι, ως υπουργός σε ανύποπτο χρόνο και μπορώ να σας βεβαιώσω ότι είναι ένας από τους πιο αξιόλογους Έλληνες, ένας άνθρωπος τον οποίο εμπιστευόμαστε όλοι. Εγώ πολλές φορές έχω πει εμπιστεύομαι τον Νίκο Αλεβιζάτο και την επιτροπή του. Και με αφορμή τα πρόσφατα τεχνικά προβλήματα που έχουν εμφανιστεί. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Τι δεν γίνεται. Θέλω να πιάσουμε τα τεχνικά. Πώς θα ψηφίσει ο κόσμος τώρα? Ακόμη δεν έχουν δοθεί τελικές απαντήσεις. Ναι. Είμαι βέβαιος ότι οι τεχνικοί εμπειρογνώμονες, οι επιστήμονες της Επιτροπής Αλεβιζάτου θα βρουν την βέλτιστη λύση. Και τα όποια τεχνικά προβλήματα υπάρχουν, με τον ένα ή τον άλλο τρόπο θα ξεπεραστούν. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει. Στόχευσή μας να είναι να ψηφίσουν όσο το δυνατόν περισσότεροι πολίτες και εκτός από τους οργανωμένους πολίτες του ΠΑΣΟΚ ή του κινήματος ή της ΔΗΜΑΡ, πρέπει να στοχεύσουμε και στους πολίτες που μέχρι τώρα παρακολουθούν τα πολιτικά δρόμενα από τον καναπέ.
Εμείς πρέπει να πείσουμε τον πολίτη που θεωρεί ότι δεν υπάρχει ελπίδα να έρθει και με την ψήφο του να κάνει τη δική του επιλογή. Να τους πείσουμε ότι αξίζει τον κόπο να αφιερώσουν μία ώρα από το πρωινό μιας Κυριακής τους για να προσδιορίσουν ποιος είναι ο άνθρωπος που θέλουν να προσδιορίσει το μέλλον. Σας τρομάζει κάτι, δηλαδή σας τρομάζει μήπως, παράδειγμα, από έναν πολιτικό φορέα κριθεί ότι ο Μανιάτης είναι πιο εύκολος αντίπαλος ή πιο καλός αντίπαλος και δώσει, πες μια γραμμή, να πάμε να ψηφίσουμε όλοι το Μανιάτη, λέω τώρα, ή ξέρω εγώ το Λάτσα, για να μην νομίζετε ότι κάνω... Τα άκουσα αυτά τα σενάρια. Ναι. Πάντα στην πολιτική... Τα λένε, μπορεί, έτσι, ναι, μην με παρεξηγείτε, όχι, τα λένε αυτά, έτσι. Ξέρετε όμως, ζούμε σε μια χώρα όπου όταν δύο ξέρουν το μυστικό, το ξέρουν και τα 11 εκατομμύρια Ελλήνων. Σωστός. Εγώ δεν νομίζω ότι υπάρχει περίπτωση οποιοδήποτε να δώσει κάποια κατεύθυνση για οτιδήποτε σε τέτοια θέματα και την επόμενη στιγμή, το επόμενο δευτερόλεπτο, να μην το έχει μάθει όλη η Ελλάδα. Δεν έχει όμως νόημα να σας πω κάτι. Αν ο Μανιάτης πάρει 2 εκατομμύρια ψήφους, λέω τώρα έτσι υποθετικά, και βγει πρώτος, ας βγει μετά ότι εγώ έστειλα το στρατό μου και τον ψήφισε. Και τι θα γίνει, πάντως, θα έχει βγει πρώτος. Να είστε βέβαιος. Και δεν αναφέρομαι σε εσάς, το λέω, κάνω χρήση της καλοσύνης σας επειδή είστε εδώ, έτσι. Να είστε βέβαιος ότι ούτε ο κύριος Τσίπρας, ούτε ο κύριος Μητσοτάκης υπάρχει περίπτωση να με θέλουν ως αντίπαλό τους. Είμαι βέβαιος ότι θα προτιμούσαν άλλους, όχι εμένα. Να είστε σίγουροι. Μα δεν το λέω για εσάς, το λέω για άλλους, αλλά δεν θέλω κάνω να σας φέρω σε δύσκολη θέση κτλ. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Πραγματικά θέλω να σας πω ότι αισθάνομαι ότι κάναμε μια πολύ δημιουργική συζήτηση, πολύ υπεύθυνη συζήτηση και χαίρομαι γιατί νομίζω ότι θίξαμε αυτά τα βασικά προβλήματα που απασχολούν την ελληνική κοινωνία. Είναι αυτά που ρωτάει ο κόσμος. Αυτά που ρωτάει ο κόσμος. Έτσι. Και πάνω σε αυτά τα θέματα θα ήθελα να γίνεται η συζήτηση στις παρέες μας, στην οικογένειά μας. Θα κάνετε debate. Θα κάνετε τέτοια. Εγώ έχω προτείνει να γίνουν 13 debates στην πρωτεύουσα κάθε περιφέρειας της χώρας και μάλιστα έχω προτείνει να γίνουν και 2 θεματικά debates. Μάλιστα. Δηλαδή, ένα debate που θα αφορά στην ανεργία και να πάμε σε μια περιοχή της Ελλάδας που έχει οξυμένο πρόβλημα ανεργίας και ένα δεύτερο debate που θα αφορά το άλλο μεγάλο αυτό θέμα. Αυτό θα το κάνετε στη Δράμα το πρώτο. Με χαρά εγώ. Όχι, με χαρά, βάσει των στοιχείων. Βάσει των στοιχείων. Μακάρι, γιατί στη Δράμα, επειδή ήμουν το πρωί, θεωρώ ότι στη Δράμα και γενικά στη Θράκη χτυπάει η καρδιά μιας Ελλάδας που μπορεί να γίνει ένας γεωπολιτικός κόμβος ενέργειας και διαμετακόμισης και ταυτόχρονα χτυπά η καρδιά μιας Ελλάδας που δημιουργεί ένα νέο παραγωγικό μοντέλο στηριγμένο στην καινοτομία τόσο στον πρωτογενή τομέα, στην παραγωγή ποιοτικών αγροτικών προϊόντων, όσο και στις νέες τεχνολογίες. Νομίζω λοιπόν ότι έχει έρθει ο καιρός που μπορούμε πραγματικά να πείσουμε ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Νομίζω λοιπόν, για να μην καταχραστώ άλλο την καλοσύνη και την ευγένειά σας, ότι εάν συνεχίσουμε να συζητάμε πολιτικά σε αυτόν τον τόπο, τότε η μεγάλη δημοκρατική παράταξη με τα πολύ αξιόλογα στελέχη που έχει σε επίπεδο περιφέρειας μπορεί να κερδίσει τη μάχη, αυτό που λέμε η μάχη του καφενείου, η μάχη της παρέας και έτσι στις επόμενες εκλογές να είμαστε εμείς οι νικητές των εκλογών και να είμαστε εμείς οι πρωταγωνιστές των πολιτικών δεδομένων. Εκλογές πότε βλέπετε? Ως Μανιάτης, ως Γιάννης Μανιάτης. Θεωρώ ότι ο κύριος Τσίπρας με τον κύριο Καμένο, οι δύο συνδιοικούντες, συγκυβερνήτες και ομοτράπεζοι, γιατί είναι δύο αγαπημένα αδέλφια, δεν είναι διαφορετικοί άνθρωποι, ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ είναι το ίδιο κόμμα. Μη σας εξαπατούν τα δίθεν παιχνιδάκια ότι είναι διαφορετικά κόμματα. Κάνουν παιχνίδια επικοινωνιακά προπαγάνδας ότι δίθεν κάπου διαφωνούν. Όταν είναι όλα τα θέματα να ψηφιστούν στη Βουλή, 153 συμπαγή. Δεν τους χωρίζει τίποτα. Το ίδιο δεν χωρίζει τίποτα τον κύριο Τσίπρα με τον κύριο Καμένο. Ο κύριος Τσίπρας λοιπόν και ο κύριος Καμένος, σας βεβαιώνω ότι έχουν γλυκαθεί τόσο πολύ με την εξουσία που δεν πρόκειται να αφήσουν ούτε μία μέρα που να μην την ασκήσουν. Γι' αυτό η δική μου εκτίμηση είναι ότι πλην απροόπτου ο κύριος Τσίπρας θα εξαντλήσει, θα επιδιώξει τουλάχιστον να εξαντλήσει την τετραετία και ο σχεδιασμός του νομίζω ότι είναι
για το φθινόπωρο του 2019. Λοιπόν, θα κάνω και μια τελευταία ερώτηση και σας αφήνω να φύγετε, γιατί καταλαβαίνω ότι έχετε ταλαιπωρηθεί πολύ σήμερα. Όπως είπα και προηγουμένως, ένας εκ των 10 θα είναι ο επόμενος αρχηγός αυτού του τολμήματος. Πιστεύετε ότι θα παίξει ρόλο το ποιος θα είναι αρχηγός και ενδεχομένως το πρόσωπο αυτό να επιφέρει και πρόωρες εκλογές? Δηλαδή, αν είναι ο Μανιάτης π.χ. να τις κάνει πιο γρήγορα γιατί θα είναι πιο ισχυρός αντίπαλος, και αν είναι ο Λάτσας να τις κάνει πιο αργά γιατί ενδεχομένως θα είναι πιο αδύναμος αντίπαλος και δεν τρέχει πολύ τίποτα. Πολύ έξυπνη η ερώτησή σας. Πάρα πολύ έξυπνη. Σας λέω λοιπόν ποιες είναι οι δικές μου εκτιμήσεις. Εάν ο κύριος Τσίπρας δει ότι το δικό μας ιστορικό εγχείρημα πηγαίνει καλά, ότι έρχεται ο κόσμος να μας ψηφίσει και ότι εκλέγουμε αρχηγό που μπορεί να σταθεί απέναντί του στα ίσια, είναι πιθανόν αυτό να επισπεύσει τις εκλογές. Αν αντίθετα ο κύριος Τσίπρας δει ότι η διαδικασία πάει σε πιο χαμηλές πτήσεις και ο επικεφαλής της προοδευτικής παράταξης είναι ένας εύκολος αντίπαλος, δεν έχει κανένα λόγο να επισπεύσει τις εκλογές. Γι' αυτό οι πολίτες πρέπει να αξιολογήσουν ποιος θα είναι ο πιο σκληρός αντίπαλος του κυρίου Τσίπρα και βεβαίως και του κυρίου Μητσοτάκη, έτσι. Έτσι ώστε να εκπροσωπήσουμε πραγματικά αυτό που μας αναλογεί ιστορικά και αυτό που θέλει η κοινωνία από εμάς. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι σας εύχομαι ολόθερμα καλή επιτυχία. Να είστε καλά, να είστε καλά κύριε Υπουργέ. Κυρίες και κύριοι, ένα live news τελείωσε με τον κύριο Γιάννη Μανιάτη. Εμείς θα τα πούμε σε μια επόμενη εκπομπή. Να είστε καλά, γεια σας.